Γεια σας φίλοι μου! Μόλις ήρθαμε με τη σχολή στην Κατερίνη. Εδώ βρίσκονται οι μουσες Πιερίων. Αλλά ας μην σας τα λέω εγώ, πάμε μέσα να μας τα πούν οι ίδιες. Αναστάση, καλώς όρισες στο συνεταιρισμό των μουσών. Οι Μούσες Πιερίων στην Κατερίνη είναι ο πρώτος κοινωνικός συνεταιρισμός. Η ομάδα ξεκίνησε με το στόχο να γίνει αυτός ο συνεταιρισμός για να εξασφαλίσει θέσεις εργασίας σε άνεργες γυναίκες. Είμαστε 26 γυναίκες, οι μισές είναι μακροχρόνια άνεργες και οι άλλες μισές είναι θελόντριες. Αντικείμενό μας, Αναστάση, είναι η παραγωγή παραδοσιακών προϊόντων, χωρίς πρόσθετα και συντηρητικά, παρά μόνο με τα φυσικά συντηρητικά που είναι το λεμόνι, η ζάχαρη και το αλάτι. Παράγουμε μία σειρά από μαρμελάδες σε γλυκά κουταλιού, ζυμαρικά πολλών γεύσεων, τους γνωστούς χειροποίητους τραχανάδες, τα κουρτόν και φυσικά χυλοπιτάκι, κουσκούς και διάφορα άλλα. Στηριζόμαστε στους τοπικούς παραγωγούς, προμηθευόμαστε τις πρώτες ύλες μας από τοπικούς παραγωγούς κατά βάση. Έτσι πιστεύουμε ότι συμβάλλουμε πραγματικά στην τοπική οικονομία, εξασφαλίζοντας θέσεις απασχόλησης, υποστηρίζοντας τις τοπικές καλλιέργειες, αναδεικνύοντας παραγωγές της περιοχής μας και βεβαίως συμβάλλοντας και στην αναβάθμιση του τουριστικού κλάδου στην περιοχή μας. Αυτός εδώ, φίλοι μου, είναι ο χώρος των Μουσών Πιερίων. Άμα θέλετε να μάθετε περισσότερα για τις μουσες και τα προϊόντα τα οποία μας προσφέρουν, μπαίνετε εδώ. Μην με βάλεις να φάω άλλο, αλήθεια. Φίλε, έχω φάει 3, θα πεθάνω. Κάπου εδώ όμως, εγώ θα πρέπει να φύγω. Τα λέμε σε 30 δευτερόλεπτα. Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε? Μία ακόμα εκπομπή Try This at Home μόλις ξεκινάει. Έχουμε να τα πούμε μία εβδομάδα. Τα λέμε όμως καθημερινά με emails, Facebook και Instagram. Λοιπόν, σήμερα σας έχω μία καταπληκτική συνταγή. Είναι το σουφλέ του Χουανίτο. Ο Χουανίτο είναι ένας καταπληκτικός γάτος, είναι ο γάτος της νονάς μου και με έχει επηρεάσει πάρα πολύ από μικρό. Με έχει κάνει να τρώω όλο και περισσότερα πράγματα γιατί τα κάνει πολύ ευχαριστά. Θα το κόψουμε όλο αυτό στο μοντάζ. Ας σταματήσουμε όμως με τα πολλά λόγια, ας πάμε κατευθείαν για τη συνταγή. Λοιπόν, αρχικά θα κόψουμε τα κολοκυθάκια μας σε μισοφέγγαρα. Και μετά από όλη την παραγωγή κολοκυθιού για το 2015 θα κόψουμε και το μπέικον. Κάνω αρχικά 4 φετούλες και μετά θα κάνουμε κυβάκια. Ωραία! Τελειώσαμε με το κόψιμο του μπέικον και του κολοκυθιού. Πάμε βούρια το τηγάνι. Να είμαστε λοιπόν σε αυτήν τη μεριά της κουζίνας. Έχουμε βάλει το λάδι να κάψει και ρίχνουμε το μπέικον και τα κολοκυθάκια. Αυτή η μυρωδιά του μπέικον πραγματικά με πεθαίνει, είναι τέλεια. Και σιγά σιγά το κολοκυθάκι. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι για να μαραθεί το κολοκύθι και να μικρύνει το μέγεθός του. Μην το παρακάνετε γιατί μέσα στο σουφλέ θα βάλουμε 2 τυριά τα οποία είναι αρκετά άλμυρα. Δεν έχουμε πολλή ώρα ακόμα για να πούμε ότι είμαστε έτοιμοι με τα κολοκύθια και το μπέικον. Όπως βλέπετε σιγά σιγά έχει αρχίσει το κολοκυθάκι και παίρνει το χρώμα του και το μπέικον γίνεται ακόμα πιο λαχταριστό από ό,τι είναι. Κολοκύθι και μπέικον είναι σχεδόν έτοιμα. Ας ρίξουμε και τα μακαρόνια μας. Σε ένα πολύ καυτό μπάνιο. Μη σας ξεγελάει το σκεύος. Είχαμε κι άλλο στην άκρη, απλά το κάναμε για το εφέ. Το κολοκυθάκι και το μπέικον είναι έτοιμα. Τα μακαρόνια σε 4 με 5 λεπτά είναι έτοιμα. Εμείς τώρα θα κάνουμε την μπεσαμέλ. Έχουμε το βουτυρό, το ρίχνουμε για να αρχίσει να λιώνει. Προσοχή, τα μακαρόνια δεν θα τα βράσετε όσο λέει το πακέτο, αλλά 2 με 3 λεπτά λιγότερα, γιατί θα μαγειρευτούν και μέσα στο φούρνο. Πάμε τώρα να κάνουμε την μπεσαμέλ μας. Θέλω με το ένα χέρι να ανακατεύω και με το άλλο χέρι θα ρίξω 6 με 7 κουταλιές αλεύρι. 5. Ωραία. Κρατάμε λίγο αλεύρι στην άκρη. Αν μας γίνει πολύ υγρή η μπεσαμέλ, θα ρίξουμε λίγο για να την κάνουμε πιο κρεμώδη. Ρίχνουμε λίγο αλάτι, λίγο μοσχοκάριδο, λίγο πιπέρι. Ανακατεύουμε. Καλό είναι λίγο να μαγειρευτούν μαζί για να φύγει η μυρωδιά και η γεύση από το πολύ αλεύρι. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι σιγά σιγά να αρχίσουμε να προσθέτουμε το γάλα. Ποιο είναι αυτό το συστατικό? Είναι το κολοκυθάκι. Παίρνουμε το γάλα και σιγά σιγά αρχίζουμε και το ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα για να κάνουμε την μπεσαμέλ μας.
Ανακατεύουμε συνεχώς για να είμαστε κολλήσει μπεσαμέλ. Προσοχή. Ανακατεύουμε λίγο μέχρι να δέσει, να απορροφήσει όλο το υγρό. Και όταν γίνει αυτό, αρχίζουμε και ξαναρίχνουμε. Ωραία, πάλι το ίδιο. Βλέπετε, πάει να σβολιάσει, αλλά με το που ανακατεύουμε πάλι γίνεται ένα ομογενοποιημένο μείγμα. Λίγο γαλατάκι ακόμα. Φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος. Και όταν λέμε τέλος, εννοώ πριν το βάλουμε στο φούρνο. Εδώ πέρα έχω πέστο βασιλικού. Επιλέγω να βάλω 2 κουταλάκια του γλυκού μέσα στην μπεσαμέλ. Θα δώσει μια καταπληκτική γεύση, ένα τέλειο άρωμα στο φαγητό. Ανακατεύουμε. Τι κάνουμε πριν το βάλουμε στο φούρνο? Παίρνουμε την κατσαρόλα με τα μακαρόνια, θα ρίξουμε μέσα τα κολοκυθάκια με το μπέικον. Θα ρίξουμε τα τυριά μας. Θα βάλω και λίγο ημίσκληρο τυρί. Αυτός είναι ο λόγος που σας είπα να μην βάλετε πολύ αλάτι. Γιατί βάζω 2 τυριά τα οποία είναι πάρα πολύ αλμυρά. Θα ρίξουμε εδώ μέσα και την μπεσαμέλ, τα ανακατεύουμε και μετά κατευθείαν στο ταψί μας. Ωραία. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο έχω κάνει σε μπεσαμέλ τα τελευταία 17,5 χρόνια. Και είμαι μόνο 16. Τώρα ανακατεύουμε πολύ καλά. Μακάρι να μπορούσα με εικόνα ήχο να σας έδινα και μυρωδιά. Είμαστε έτοιμοι να το περάσουμε στο ταψί μας. Μη σας φύγει εδώ πέρα. Προσοχή γιατί κολλάει πάρα πολύ και θα είναι δύσκολο στο καθάρισμα. Μου έχει περισσέψει λίγο τυράκι. Θα το βάλω έτσι από πάνω. Να κάνει μια υποτυπώδη κρούστα. Έχω προθερμάνει το φούρνο στους 200 βαθμούς και το βάζω μέσα για 20 λεπτά. Έτοιμο! Το σουφλέ του Χουανίτο. Συνταγή για 6 άτομα. Ένα πακέτο μακαρόνια πένες, 2 με 4 κολοκυθάκια, 250 γραμμάρια μπέικον, 100 γραμμάρια γραβιέρα, 100 γραμμάρια ημίσκληρο τυρί, 1 λίτρο γάλα, 6 με 7 κουταλιές αλεύρι, 200 γραμμάρια βούτυρο, 1 με 2 κουταλιές της σούπας πέστο βασιλικού, λάδι, αλάτι και πιπέρι. Μετά από 20 λεπτά στο φούρνο, βγάλαμε το φαΐ και όπως βλέπετε κι εσείς, έχει ξεροψηθεί από πάνω και είναι αρκετά ζουμερό από μέσα. Κανονικά, αυτό το φαΐ θα έπρεπε να το μοιραστούν 9 άτομα. Άρα θα έπρεπε να πω να έρθουν και οι φίλοι μου. Αλλά δεν έχω. Έχω όμως τα βιβλία μου. Και πολύ φαγητό για μένα. Καλή όρεξη και τα λέμε στην επόμενη εκπομπή.